Πόσες κινήσεις χρειάζεσαι για να κάνεις φίλους, να κάνεις σεξ, να υιοθετήσεις ένα παιδί, να βρεις όπλα, να ανατινάξεις μια πόλη? 2. Μόνο 2 κλικ. Τσάτ του Γκουστάβο Ότ. Μια παράσταση για τη σκοτεινή πλευρά του ίντερνετ. Τσάτ. Πανελλήνια πρεμιέρα στο Volt Theater Plus. Κάθε Τετάρτη και Πέμπτη στις 9 η ώρα. Σκηνοθεσία Χρήστος Τρέπκος.